Η εμπιστοσύνη κερδίζεται δύσκολα. Δεν μπορεί να κτιστεί σε λίγες ημέρες ή σε λίγους μήνες. Θέλει γερά θεμέλια και σηκώνεται σιγά σιγά. Μπορεί να χρειαστεί ακόμη και χρόνια. Είναι εύθραυστη. Όσο δύσκολα κτίζεται, τόσο εύκολα γκρεμίζεται κι άλλο τόσο δύσκολα ανακτάται. Εμείς στο κοινό Τινίων, εδώ και 9 χρόνια κερδίζουμε σιγά σιγά την εμπιστοσύνη των πολιτών της Τίνου. Μέρα με τη μέρα, χρόνο με το χρόνο, ξαναχτίζουμε μία αληθινή σχέση μαζί σας. Γιατί στο κοινό Τινίων αγαπάμε την αλήθεια.